But now Poseidon, god of the earthquake, saw him. He spied Odysseus sailing down the sea. At that, he rammed the clouds together, both hands clutching his trident, churning the waves into chaos, sweeping all the gales from every quarter, shrouding over in thunderheads the earth and sea at once, and night swept down from the sky. And Odysseus' knees quaked, his spirit too. Numb with fear, he spoke to his own great heart. 3, 4 times blessed my friends in arms who died on the plains of Troy those years ago. A hero's funeral then, my glory spread by comrades. Now, what a wretched death I'm doomed to die. At that, a massive wave came crashing down on his head, a terrific onslaught spinning his craft round and round. He was thrown clear off the decks, the steering oar wrenched from his grasp, and in one lightning attack, the brawling gale wind struck full force, snapping the mast, mid-shaft, and hurling the sail and sail yard far across the sea. Pell-mell the rollers tossed her along down current, wild as the north wind tossing thistle along the fields at high harvest, dry stalks clutching each other tightly. So the gale winds tumbled her down the sea, this way, that way. Adrift on the heaving swells, 2 days, 2 nights. Then, when the dawn, with her lovely locks, brought on the third day, the wind fell in an instant, all glazed to a dead calm. And Odysseus, scanning sharply, raised high by groundswell, looked up and saw it. Landfall just ahead. Joy, warm as the joy that children feel when they see their father's life dawn again. One who's lain on a sickbed, racked with torment, wasting away slowly over some angry power's onslaught. Then what joy when the gods deliver him from his pains.
So warm Odysseus' joy when he saw that shore, those trees, as he swam on, anxious to plant his feet on solid ground. Again. Στα γόνιμα χωράφια, εδώ λαλεί τα ειδόνι, λιγώνεται φτεροκοπά. Στους χλωερούς λιμώνες φωλιάζει στον πυκνό κισό, στις ιερές τις φιλοσιές, καθώς με στώνουν οι καρποί κι ο ήλιος δε χωρεί. Και δε φυσά τα γέρη του χειμώνα. Εδώ ο Βάκχος Διόνυσος τα πάντα γονιμοποιεί, παρέα με τις θεϊκές, τις νύμφες που τον θύλασαν. Εδώ για πάντα θάλει νύχτα και μέρα, θρεμένος με την πάχνη του ουρανού, ο Νάρκισσος μ' όλα τα πλουμιστά τσαμπιά του. Εδώ με παλαιό διάδημα θρέφει τις δυο μεγάλες μας θες, την Περσεφόνη και τη Δήμητρα. Ποτέ δε στέρεψαν εδώ οι άγρυπνες πηγές που χύνονται στου Κηφισσού το ρέμα. Πάντα κυλούν γοργά και γάργαρα νερά, της γης τη γόνιμη τη μήτρα χορταίνουν δροσιά. Συχνά την καταδέχονται των μουσών οι χωροί, και πιο συχνά της Αφροδίτης το λιχνάρι, το χρυσό λιχνάρι. Υπάρχει εδώ φυτό που σπέρνει τρόμο στον εχθρό, ο κλόνος της γλαυκής ελιάς. Πάντα ανοιχτά, πάντα άγρυπνα τα μάτια του Διός, κι η γαλανή ματιά της Αθηνάς την εποπτεύουν. Ποτέ κανένας στρατηγός δεν θα τολμήσει να πλώσει χέρι, να αγγίξει τη γλαυκή ελιά. Και ένα άλλο δώρο του τρανού Θεού, το καυχημά μας, τα όμορφα τα λόγατα, τα γρήγορα πουλάρια, τα καλοτάξιδα καράβια. Τα όμορφα τα λόγατα, τα γρήγορα πουλάρια, τα καλοτάξιδα καράβια. Αλλά πού διβούλει ο Σόκρατες καθιζόμενη αναγνώμεν? Ω Φέδρε, δε βρεκτραπόμενη,
κατά των ημισών ήωμεν, ή τα όπου αν δόξει εν ησυχία καθιζησόμεθα. Α, εις καιρόν ο Σέικεν ανυπόδητος ον έτυχον σήμεν γάρβι αΐ. Ράστον ουν ημίν κατά το υδάτιον βρέχουσιν τους πόδας οι ένε και ουκαϊδές, άλλωστε, και τίν δε την ώραν του έτουστε και της ημέρας. Πρόγεδη, και σκόπι άμα όπου καθιζησόμεθα. Οράς ουν εκείνην την υψηλωτάτην πλάτανον. Τι μην. Εκεί σκιάτεστη. Α. Και πνεύμα μέτριον και πόα καθίζεστε ή αν βουλόμεθα κατακληθήνε. Πρόγησαν. Υπέμει ο Σόκρατες. Ουκ ενθένδε με εντυπωθέν από του Ηλισσού λέγεται ο Βορέας την ορίθιαν αρπάσαι. Λέγεται γαρ. Αρούν ενθένδε. Χαρίαντα ουλ. Και καθαρά και διαφανή τα υδάτια φαίνεται. Και επιτίδια κόρες παίζουν παρά αυτά. Ουκ, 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 ουκ. Αλλά κάτω θένωσον δύο ή τρία στάδια. Ή προς το της άγρας διαβαίνομεν. Άγρας. Της άγρας. Και που της έστη βωμός αυτόθη βορέου. Ατάρ ο ετέρε. Μεταξύ των λόγων. Αρουτόδε το δέντρον, εφό περίγες ημάς. Τούτο μένουν αυτό. Αυτό. Μα την ήρα. Όμορφο μέρος. Και το πλατάνι αυτό εδώ έχει πυκνό ολόγυρα τον ίσιο και είναι ψηλό. Και της λιγαριάς το ύψος και ο ίσιος είναι πανόρια. Και καθώς είναι στην ακμή του ανθού της γεμίζει τον τόπο με βοδιά. Α, η πηγή πάλι όλη χάρη αναβλύζει εδώ κάτω από το πλατάνι κατά κρύο νερό που το νιώθεις κιόλας στα πόδια. Και φαίνεται από τις κόρες και από τα γάλματα πως είναι τόπος ιερός αφιερωμένος σε κάποιες νύμφες και στον αχελό. Και θα έλεγε κανείς ότι το αεράκι αυτού του τόπου είναι τόσο καλόδεχτο και φρένει πολύ και συνοδεύει απαλά το τραγούδι των τζιτζικιών. Των τζιτζικιών. Ναι, μα την πιο πολύ χάρη την έχει η Χλόη. Που πάει απαλά προς τα πάνω και είναι τόσο πλούσια που αν ξαπλωθείς κάτω θα έχεις θαυμάσιο προσκέφαλο. Έτσι λοιπόν, αγαπητέ Φέδρε. Φέδρε! Έγινες άριστος ξεναγός μου. Φέδρε, την πλάτανε. Κράτσε! Ανοίξαν το σου.
τα σύμπαντα Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον, Κύριε ο Θεός με μεγαλήν θυσφόδρα. Εξομολόγησιν και μεγαλοπρέπειαν ενεδύσω, αναβαλόμενος φως ως ημάτιον. Αποστρέψαντος δε σου το πρόσωπον τα εξανατέλων χόρτων της κτίνεση και χλώην τη δουλεία των ανθρώπων, του εξαγαγήν άρτων εκ της γης και ίνος εφραίνει καρδίαν ανθρώπου, του ηλαρίνε πρόσωπον εν ελαίω και άρτος καρδίαν ανθρώπου στηρίζει. Χορταστήσονται τα ξύλα του πεδίου, εκέδρη του λιβάνου ασεφύτευσας, εκεί η στρουθία ενός εύσουση, του Εροδιού η κατοικία ηγείται αυτόν. Εξαποστελείς το πνεύμα. Έθου σκότος και αγένε τον ίξ, εν αυτοί διελεύσονται πάντα τα θηρία του δρυμού. Σκύμνη οριόμενη το αρπάσε και ζητήσε παρά το Θεό βρόσιν αυτής. Ανέτλεν ο ήλιος και εξελεύσεται άνθρωπος επί το έργον αυτού έως εσπέρας. Όσε μεγαλύνθη τα έργα σου, Κύριε, πάντα εν σοφία επίησας, επληρώθη η γη της κτίσεώς σου. Ήτο η δόξα Κυρίου εις τους αιώνας εφρανθήσεται.
Saint Basile le Grand. Lettre 14e à Saint Grégoire de Nazianze. Je me retire donc dans le pont pour y trouver un genre de vie particulier. Dieu m'y a fait découvrir une demeure parfaitement conforme à mon caractère. Une demeure réellement telle que nous l'imaginions dans nos moments de loisir pour nous amuser. C'est une montagne fort élevée, couverte d'une vaste et sombre forêt, arrosée vers le septentrion par des eaux fraîches et limpides. Au pied de la montagne s'étend une grande plaine continuellement engraissée par les eaux qui viennent des hauteurs. La forêt qui l'entoure naturellement par une infinité d'arbres de toute nature forme une espèce de palissade. L'île de Calypso, tant vantée par Homère, n'est rien en comparaison. Peu s'en faut que ce ne soit une île, puisqu'elle est enfermée de toutes parts. Elle est coupée dans deux de ses côtés par des vallées profondes. Un fleuve qui tombe d'un précipice coule à son troisième côté et lui sert d'un rempart inaccessible. De l'autre, une spacieuse montagne jointe à la vallée par des chemins tortueux et impraticables en interdit l'entrée. Le plus grand avantage de ce lieu est le repos et la tranquillité qu'on y goûte. J'y trouve une retraite entièrement éloignée du tumulte de la ville.
τα ειδόνια της. Τα ειδόνια της ξημερώνει, θα φανερώσει ολόκριτος το πρόσωπο που χώνει. Ολοχαρί και ολοχαρί τη δροσούλα ρίχνει, σήμαδε για της ξεφάντωσης κοινή την ώρα δείχνει. Χορταριά βγήκα στη γης, τα δεντρουλάκια θύσα κι από τσαγκάλες του ουρανού γλυκής βοράς εφύσα. Κι
Κι η θάλασσα κυμάτω γλυκή σκοπός εις τα δέντρα κι στα νερά γρυκάτω όλο χαρί και λάμπειρη ημέρα ξημερώνει εγέλανη ανατολή κι η δύση καμαρώνει ο ήλιος τις ακτίνες του παραποτέ στολίζει με λάμψει κιόλα τα βουνιά και κάμπους ομορφίζει. Στα πουλιά εγλύκο και λαϊδούσα στα κλωναράκια το δέντρο εσβήγαν και φιλούσα δυο-δυο εζευγαρώνασι ζεστός καιρός εκείνα εσμίξες γάμους και χαρές εδείχνασι και εκείνα εσκορπισέν η συνευγιά, οι αντάρες εχαθήκα πολλά σημάδια τσίχαρας στον ουρανό φανήκα.
τις ανοίξεις τα ειδόνια, μη γελάσανε τα πουλιά, τις ανοίξεις τα ειδόνια. Ψηλότερα ποτά, αλλά και έφτιαξα το σπιδάκι μου ψηλότερα ποτά. Thank you.
Καλησπέρα σας. Good evening, ladies and gentlemen. It's a great pleasure for us, Giorgos Kaloudis and me, to be here with you tonight. We would like to express our solidarity to our fellow musicians playing until a few days ago to the Greek National Radio Symphony Orchestra and Choir. And to all the unemployed and suffering people here in Greece and in Cyprus. Thank you. Στην πόρτα σου
Γιασέμι μου, το Γιασέμι στην πόρτα σου, Γιασέμι μου. Λεύκα στο μικρό περιβόλι. Η ανάσα της μετρά τις ώρες σου, μέρα και νύχτα. Κλεψίδρα που γεμίζει ο ουρανός. Στη δύναμη του φεγγαριού τα φύλλα της σέρνουν μαύρα πατήματα στον άσπρο τοίχο. Στο σύνορο είναι λιγοστά τα πεύκα, έπειτα μάρμαρα και φωταψίες. Κι άνθρωποι, καθώς είναι πλασμένοι οι άνθρωποι. Όμως ο κότσιφας τη βίζει σαν έρχεται να πιει κι ακούς καμιά φορά φωνή της δεκοχτούρας. Στο μικρό περιβόλι 10 δρασκελιές μπορείς να ειδείς το φως του ήλιου να πέφτει σε 2 κόκκινα γαρούφαλα, σε μια νελιά και λίγο αγιόκλημα. Δέξου ποιος είσαι. Το ποίημα
Μη το καταποντίζεις στα βαθιά πλατάνια. Θρέψε το με το βράχο και το χώμα που έχεις. Τα περισσότερα ψάξε στον ίδιο τόπο να τα βρεις. Τότε είπε και γεννήθηκε η θάλασσα και στη μέση της έσπηρε κόσμους μικρούς. Τότε είπε και γεννήθηκε η θάλασσα και είδα και θαύμασα και στη μέση της έσπηρε κόσμους μικρούς. Κατ' εικόνα και ομοίωσή μου, ήπη πέτρινη με τη χέτη ορθή και γαλήνη αμφορής και λοξές δελφινιών ράχες. Η Ήος, η Σίκινος, η Σέριφος, η Μήλος. Κάθε λέξη και από ένα χελιδόνι για να σου φέρνει την άνοιξη μέσα στο θέρος, είπε. Και πολλά τα λιόδεντρα που να κρυσάρουν στα χέρια τους το φως και ελαφρώ να απλώνεται στον ύπνο σου. Και πολλά τα τζιτζίκια που να μην τα νιώθεις όπως δεν νιώθεις το σφιγμό στο χέρι σου, αλλά λίγο το νερό για να το έχεις Θεό και να κατέχεις τι σημαίνει ο λόγος του. Και το δέντρο μονάχο του, χωρίς σκοπάδι, για να το κάνεις φίλο σου και να γνωρίζεις τα ακριβό του το όνομα. Φτενώ στα πόδια σου το χώμα. Φτενώ στα πόδια σου το χώμα για να μην έχεις που να απλώσεις ρίζα και να τραβάς του βάθους όλο ένα και πλατείς επάνω ο ουρανός για να διαβάζεις μόνο σου την απεραντοσύνη. Αυτός, ο κόσμος ο μικρός, ο μέγας. Μαγείρι ρόδινε
Ο ύπνος έτυλιξε με πράσινα φύλλα ανάσενες, με πράσινα φύλλα ανάσενες. Σαν ένα δέντρο, σαν ένα δέντρο με πράσινα φύλλα ανάσενες, με πράσινα φύλλα ανάσενες. Να μας πας στα πέρα μέρια, φύσα θάλασσα πλατιά, φύσα γέρι, φύσα γέρι. Να μας πάρεις μακριά, μας πας στα πέρα μέρη, φύσα θάλασσα πλατιά, φύσα γέρι, φύσα γέρι. Na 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 na
θάλασσα πλατιά. Φύσα γέρι, φύσα γέρι. Κλάμινο. Τώρα χωριάτες παζαρεύουν τα τσιμέντα και τα πουλιά πέφτουν νεκρά στην ύψη κάμινο. Κυλής Περσεφόνη στην αγκαλιά της γης, στου κόσμου το μπαλκόνι ποτέ μην σ' αργείς. Κυλής Περσεφόνη στην αγκαλιά της γης, στου κόσμου το μπαλκόνι ποτέ μην σ' αργείς. Τώρα πετάνε τα ποτσιγάρα οι τουρίστες και το καινούριο παναδούν δηληστηρίο. Κυρίς Περσεφόνη στην αγκαλιά της γης, στου πρόσωπου το μπαλκόνι ποτέ μην ξαναργείς. Κυρίς Περσεφόνη στην αγκαλιά της γης, στου πρόσωπου το μπαλκόνι ποτέ μην ξαναργείς. Ευλογία κι ήταν ευχή του κάμπου τα βελάσματα. Τώρα καμιόνια κουβαλάν στα ναυπηγεία άδεια κορμιά, σιδερικά παιδιά γελάσματα. Κυλής Περσεφόνη στην αγκαλιά της γης, στου κόσμου το μπαλκόνι ποτέ μην ξαναβγείς. Κυλής Περσεφόνη στην αγκαλιά της γης, στου κόσμου το μπαλκόνι ποτέ μην ξαναβγείς. Στα δυο σου μάτια φαίνει κάθε
δάκρυ, στο δάκρυ στο τραγούδι, στο κάθε σου φίλι. Thank you.
μέσα απ' τη ζέστα του σφαγίου και με στεφάνια δροσερά θα ανταμωθούμε μια τρελή πρωτομαγιά. Και το πλημμένο σώμα πίσω απ' τα λουλούδια θα ενωθεί σαν ζαλιστούμε απ' των χωρών μας το κρασί. Σε παραλίες σκουπιδωτώ με κασετόφωνα κι εγώ μια πολιτεία σοριασμένη έχω σκοπό. Όλα είναι τόσο τρομαγμένα μα τα αγαπάω φτωχώς. Δώσ' μου τα λόγια επιτέλους να μην είμαι μοναχός. Μία η άνοιξη, ένα το σύννεφο, χρήση η βροχή. Βροχή που χόρευε σε κάμπο όριμο ως το πρωί. Σαν στάχια έλυσες πάνω στους ώμους μου χρύσα μαλλιά. Σαν στάχη χόρεψε, σαν στάχια μέτρητα ήταν τα φιλιά. Να ακούσω. Καρδιά μας, τη ματιά μας, τρώει τα χείλη, τρώει το νου. Όταν θα έχουμε υποφέρει, άλλη μέρα θα μας δει. Θα μας φύγει, θα ξανάρθει κι όλο πάλι απ' την αρχή. Μία η θάλασσα, ένας ο ήλιος, της κλάρη η λευκή. Ήλιος και θάλασσα γλυκό, κορίτσι ζεστό πρωί. Πρωί κι ορθά άνοιξα τα δυο σου πέταλα με ένα φιλί. Κι εσύ μου χάρισες όλη την άνοιξη σ' ένα κορμί. Μη μιλάς άλλο για αγάπη, η αγάπη είναι παντού. Η καρδιά μας, στη ματιά μας, τρώει τα χείλη, τρώει το νου. Κι όταν θα έχουμε υποφέρει, καλή μέρα θα μας φύγει. Θα μας φύγει, θα ξανάρθει κι όλο πάλι απ' την αρχή. Χτες ήταν έρωτας, τες είδα σύννεφο, κρίση, βροχή. Χτες ήταν θάλασσα, γλάρος που χόρευε μένω πρωί. Τώρα είναι η σιωπή, τώρα είναι η λησμονιά κι ο χωρισμός. Κι όλα τα αστέρια του Φάρης πως έσβησε ο ουρανός. Μη μιλάς άλλο για αγάπη, η αγάπη είναι παντού. Στην καρδιά μας, στη ματιά μας, τον τα χείλη με το νου. Όταν θα έχουμε το φέρι, καλημέρα θα μας πει. Θα μας φύγει, θα ξανάρθει. Μη μιλάς άλλο για αγάπη, η αγάπη είναι παντού. Στην καρδιά μας, η ματιά μας, τρώει τα χείλη, τρώει το νου. Κι όταν θα έχουμε υποφέρει, καλημέρα να μας δει. Θα μας φύγει, θα ξανάρθει κι όλο πάλι απ' την αρχή. Με τα μικρόφωνα.